Hey guys, αυτό το Σαββατοκύριακο έκανα brow lamination. Επιτέλους, ήθελα να το δοκιμάσω και το έκανα. Είναι όταν πας κάπου και μετράνε τα φρύδια σου και βάζουν κερατίνη στις τρίχες να τα σηκώνουν. Πάντα ήθελα να το κάνω. Δεν είχα καταλάβει ακριβώς τι ήταν, απλά έβλεπα όλους με τα πιο ωραία φρύδια του κόσμου. Και μου είπε μια φίλη μου κάτι γι' αυτό και πήγα να το κάνω στην Ελλάδα, but δεν πρόλαβα. So λέω, ok, βρήκα ένα μέρος εδώ, έχω κοκκινίλες, το βάζω πράσινο και το έκανα, αλλά έκανα και χρώμα tint. Αν δεις, μου έχει μείνει χρώμα στο δέρμα και μου είπε αυτή, μη πλύνεις το πρόσωπό σου, τα φρύδια σου. 24 με 48 ώρες. Στο δέρμα θα φύγει σε περίπου 5 με 7 μέρες. Αλλά μετά λέει θα είναι πολύ ωραία. So είναι φρέσκο, βλέπεις. Μέχρι στιγμής νομίζω μ' αρέσει, απλά θέλω να περιμένω, ξέρεις, μια εβδομάδα, γιατί μου είπε μετά θα φαίνεται πολύ πιο ωραία. Και μου είπε θα μαλακώσει και το χρώμα πιο πολύ. Δεν ξέρω, σου λέω τι μου είπε. Φαινόταν πολύ καλή και αυτή που πήγα είναι δίπλα στο σπίτι μου και έχει και αυτή πολύ ωραία φρύδια. Και επειδή ήμουν τόσο ενθουσιασμένη να το κάνω, περίμενα μέσα στο μαγαζί και έβλεπα όλες που φεύγαν από το δωμάτιο γιατί πήγαν νωρίς και κοίταγα τα φρύδια τους και έλεγα «Oh, έχουν ωραία φρύδια, μ' αρέσει αυτό». Γενικά μ' αρέσουν πολύ γεμάτα. Είμαι so excited, I don't know, πάντα ήθελα να το δοκιμάσω και έλεγα να το μοιραστώ μαζί σας. Έπρεπε να πάρω εντελώς βίντεο, αλλά είχα και πολλή αγωνία και δεν ήξερα πώς θα φαινόταν, so maybe άλλη φορά θα πάω. Έχω φώτος εδώ που έβγαλα που τα μέτραγε και μόνο αυτό είναι τέλειο. Είναι ωραία γιατί εδώ αριστερά, για σας δεξί, αλλά το αριστερό μου φρύδι δεν έχει όσο τρίχες έχει το δεξί. Λένε τα φρύδια είναι εξαδέλφια. Όχι αδελφές, I don't know, έτσι λένε. Ακούγεται περίεργο όταν το λέω στα ελληνικά, but so τώρα φαίνονται πιο even. Απλά το χρώμα, δεν ξέρω αν έπρεπε να κάνω το χρώμα, δοκιμάζω, ξέρεις πώς είμαι. Έκανα πιο ανοιχτό γιατί μαλακώνει το πρόσωπο, but δεν ξέρω. I think μ' αρέσει, but θέλω να περιμένω 5 με 7 μέρες. Αλλά ήθελα να σας το πω αυτό, γιατί ήμουν τόσο excited. Έβλεπα στο Instagram και στο TikTok και στο Pinterest. Το Pinterest κυρίως λατρεύω. Ήθελα να δω για φρύδια τι κάνουν η μία και η άλλη. Και μπορείς να κάνεις και τατουάζ. Ξέρω μία φίλη μου που το έχει κάνει και φαίνεται ωραία. Απλά αυτό φοβάμαι. I don't know. Φεύγει μετά το τατουάζ. Δεν είναι τατουάζ ακριβώς. Κρατιέται για, αν δεν κάνω λάθος, 4 μήνες. Κάπως έτσι μου είπε. Αλλά φοβόμουν να το κάνω όσο δεν έκανα τατουάζ. Απλά έκανα χρώμα και λέγεται brow lamination. Ξέρω το κάνουν πολλές στην Ελλάδα, but δεν είχα προλάβει όταν πήγα, so το έκανα εδώ. Είχαμε και Halloween. Halloween ήταν ωραία. Κοίτα, Halloween really δεν μ' αρέσει. I mean, δεν μ' αρέσει scary movies, φοβιστικά έργα και αυτά. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Αρέσει στα παιδιά, στην Αναστασία και στο Γιώργο, να σου πω. Τα αγόρια δεν τους νοιάζει και πολύ. Και δεν είναι ωραία, τρώνε τόσο candy, δεν τους αφήνω, δεν τρώνε τόσο. Αν μαζεύουνε, πάμε πάντα στις ξαδέρφεις μου το σπίτι και είναι πολύ ωραία γιατί μαζεύονται όλα τα παιδιά, όλα τα ελληνόπουδα που πάνε στην εκκλησία μαζί. Αυτό είναι πολύ ωραία. Και μετά πάμε στα σπίτια, κάναμε trick or treat και αυτά. Ο καιρός δεν είχε τόσο κρύο που ήταν τέλειο. Αυτό μου άρεσε γιατί συνήθως κάνει ένα κρύο, αλλά φέτος δεν έκανε. Το μόνο που μου αρέσει με το Halloween είναι ότι παίρνουμε οικογενειακές φωτογραφίες κάθε χρόνο και το κάνουμε κάθε χρόνο. Δεν νομίζω έχουμε χάσει χρόνο. Είναι πολύ ωραία γιατί πάντα σκεφτόμαστε, κάνουμε family meeting και λέμε τι θα κάνουμε οικογενειακά φέτος. Αλλά δεν ήθελα να κάνω κάτι scary και αυτά. Εκεί όχι, λέω no. Και είχαμε αποφασίσει να είμαστε the wizard of Oz. Μου άρεσε πολύ, ήμουνα Glinda και η κόρη μου ήταν Dorothy, ήταν το πιο cute Dorothy, I know. Τα παιδιά είχαμε το Scarecrow, ήταν ο Γιώργος, ο Νίκος ήταν Tin Man και ο Δημήτρης ήταν The Lion. Και τον έβαλα The Lion γιατί πάντα θέλει να είναι άνετος
το ρούχο ήταν μαλακό, δεν θα γκρίνιαζες, εσύ είσαι the lion. Όσο μεγαλώνουν τα παιδιά, πιστεύω είναι πολύ πιο δύσκολο να ελέγχω το σχολείο και τα μαθήματά τους. Oh my goodness. Κάθε φορά που ο Νίκος μου λέει μπορείς να με βοηθήσεις με το διάβασμα, μην θέλω να κλάψω. Και δίνουν τόσο homework. I hate it. I know πρέπει να μάθουν, but I hate it. I hate it. Για τον Δημήτρη και την Αναστασία πήρα tutor, γιατί δεν μπορούσα να βοηθήσω. Ήταν μαθηματικά. I'm like, guys, I'm sorry. It's not happening. Δεν μπορώ να σας βοηθήσω με αυτό. So, thankfully, έχω βρει μια πάρα πολύ καλή δασκάλα που μας βοηθάει κάθε φορά. I'm like, thank you. Την έχω πιο πολύ όταν έχουν test, δίνουν εξετάσεις και τέτοια τη βραδιά πριν, ξέρεις, να κάνω ένα πολύ καλό διάβασμα. Αλλά έχω ανακαλύψει κάτι που μόλις είμαι σε mood να βρω καινούρια beauty πράγματα και κοίτα τι βρήκα, το έφερα κάτω να σου το δείξω. Σε αυτό είναι μαξιλάρι που κοιμάμαι, πρέπει να το πλύνω. Είναι σαν silk που είναι καλό για τις ρετίδες και το βάζεις πάνω από το μαξιλάρι σου γιατί μου αρέσει να κοιμάμαι στο πλάι και έτσι δεν κάνεις ρετίδες εδώ. Ο Γιώργος με κοροϊδεύει πράγμα. Αλλά δεν θα έχω ρετίδες. Όλοι μας έχουν λίγο ρετίδες. Να μην έχεις ρετίδες γρήγορα. Κοίτα. Και αυτό το είχα για μήνες. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Έχω δοκιμάσει άλλα μαξιλάρια και δεν μου άρεσαν καθόλου. Αυτό είναι το μόνο που μου αρέσει γιατί όντως μπορώ να κοιμηθώ με αυτό. Είναι μαλακό και μπορώ να το βάλω πάνω στο άλλο μαξιλάρι μου. Όλα τα άλλα ήταν χοντρά, ήταν χάλια. Και αυτό που είναι silk είναι πολύ καλό για ρετίδες γενικά. Και βρήκα αυτό. Ακολουθάω μια κοπέλα, είναι φανταστική. Χθες κοιμήθηκα με αυτό. Κοίτα, το βάζεις εδώ και κοιμάσαι με αυτό. Εγώ νόμιζα δεν θα ήταν άνετο. Not bad. Κοιμήθηκα μια χαρά με αυτό. Με κοροϊδεύουν τα παιδιά. Είναι για ρετίδες για το στήθος. So, I know, με τι ασχολούμαι. But, I don't know, θέλω να τα δοκιμάσω όλα. So, κοιμήθηκα πολύ καλά με αυτό. Θα σας βάλω και link από κάτω, από το description. Δεν ήταν πολύ ακριβό, ήταν καλή τιμή. So I'm like, alright, το δοκιμάσω. Εγώ τα δοκιμάζω και σας λέω τη γνώμη. I don't know. Κάνω λίγο τα μάτια. Αυτό το Σαββατοκύριακο έχουμε τις Αναστασίες στο τελευταίο ποδοσφαιρική παιχνίδι. Πρωί-πρωί, 7:30. I'm like, okay, it's okay. Αλλά είναι πολύ καλή. Μ' αρέσει να την βλέπω. Της αρέσει, αν μην γκρινιάζει, αλλά μετά είναι εκεί και δεν θέλει να φύγει. Αυτό θα κάνω το Σαββατοκύριακο. Ο Γιώργος πήγε ταξίδι με την μαμά του στη Φλόριδα να κάνουν κάτι δουλειές. Είναι τόσο περίεργο να μην τον έχω στο σπίτι. Μου φαίνεται κάπως, είπα στην Αναστασία, η Αναστασία κοιμάται μαζί μου κάθε βράδυ και είναι so cute, κάνουμε αγκαλιές και κοιτάμε έργα, ξέρεις, που μπορεί να δει, rom-coms και αυτά και είναι ωραία. Θέλω ήσυχο Σαββατοκύριακο, αρχίζει και κάνει λίγο κρύο, που μου αρέσει, ας πω την αλήθεια. Έπρεπε να βρω το ελληνικό μου certificate για τη βάφτιση, γιατί θα παντρεύσω ένα ζευγάρι με τον Γιώργο και παίρνω τη μαμά and I'm like, I know δεν θα το έχει. I'm like, πού να το έχει? I'm like, Mike, she's like, τι, ούτε ξέρω. And I'm like, don't worry. Μπερδεύτηκα, γιατί έλεγα, όταν παντρεύτηκα δεν είχα τη βάφτιση, ξέρεις, σε ελληνική εκκλησία. Πήρε την εκκλησία μου που μένω εδώ τώρα, αλλά εγώ γεννήθηκα στη Νέα Υόρκη και πήγαινα σε άλλη εκκλησία. Anyway, so παίρνω την εκκλησία and I'm like, θέλω το certificate όταν παντρεύτηκα με τον Γιώργο, αλλά μετά I'm like, wait, δεν παντρεύτηκα εδώ. Ήτανε χαζή. I'm like, I'm so sorry. You know, όταν όλα είναι λίγο στον αέρα, honestly, έτσι νιώθω αυτές τις μέρες. I don't know, είναι το φεγγάρι, I don't know τι είναι. Γελάω μόνη μου. Αυτό το Σαββατοκυριακό δεν θέλω να κάνουμε και πολλά. Θέλω να κάτσω σπίτι και να κάνω τις δουλειές του σπιτιού. Έχω έναν νεροχύτη που είναι για κλάματα. Really. Γιατί χθες δεν πρόλαβα και έγινω μαζεύονται. I'm like, θέλω να πάω στην κουζίνα. But όλα καλά. Όλα καλά. Ανυπομονώ για το Thanksgiving που κοντεύουμε. Συνήθως κάνει η πεθερά μου το Thanksgiving. Πιστεύω θα θέλει να το
κάνει. Συνήθως εγώ κάνω Πάσχα. Κάνουμε ωραίο Πάσχα, πολύ ωραία. Μου αρέσει και το Thanksgiving, αλλά το κάνει η πεθερά μου και Χριστούγεννα κάνει η κουνιάδα μου. Μου μένει το Πάσχα. Εσείς ποια γιορτή σας αρέσει να κάνετε? Εμένα το Πάσχα, γιατί αρέσει τόσο πολύ στο Γιώργο, κάνει το αρνί. Εύχομαι να σας άρεσαν τα beauty tips που σας είπα. Αν δοκιμάσετε το μαξιλάρι ή ένα από τα μαξιλάρια ή και τα δύο, στείλτε μου μήνυμα, γιατί όλο θέλω να μαθαίνω. Και αν έχετε άλλη συμβουλή που δεν ξέρω για τα φρύδια ή για ρετίδες με μαξιλάρια, για γράψτε κάτω στα comments, γιατί πάντα θέλω να μαθαίνω και να δοκιμάζω. Thank you για την παρέα σας. Θα τα πούμε στο επόμενο.